Κλάδος αμπελιού για τους αρχάριους. Βλέπετε εδώ, αυτό εδώ είναι το παλιό. Φαίνεται ότι έχει ξυλιάσει. Εδώ. Αυτό πρέπει να φύγει και να μείνει αυτό. Ή αυτό. Και τα άλλα όλα γύρω τα βγάζουμε. Θα το δούμε τώρα στην πράξη. Βγάζουμε αυτό. Και αυτό το βγάζουμε. Καθαρίζει. Και μένει το νέο. Ένα νέο απ' όλα. Πάμε παρακάτω. Αυτό πίσω πρέπει να φύγει εδώ. Εδώ πάλι είναι το παλιό. Αυτό εδώ. Το βγάζουμε μαζί με τα δύο πάνω. Ολόκληρο. Και μένει το νέο. Καθαρίζουμε τα πίσω. Το ίδιο και εδώ. Βγάζουμε το παλιό που έχει ξυλιάσει. Φαίνεται ότι έχει ξυλιάσει. Και αφήνουμε ένα. Μισό λεπτό να φανεί στην κάμερα. Ένα-δύο μάτια. Πάμε πάλι. Βάζω το παλιό. Βγάζω το παλιό, αφήνω ένα. Να φαίνεται στην κάμερα. Ένα-δύο μάτια. Και το κόβω εδώ. Το πίσω το βγάζω. Ή αλλιώς αν θέλω να κοντίνω τον μπράτσο για να το καθαρίσω, επειδή έρχεται και πέφτει κοντά στο άλλο, το κόβω εδώ πέρα. Όλο τον μπράτσο. Γιατί έχει κάνει όλη αυτή τη στροφή. Άμα θέλεις να το κρατάς έτσι σε καλή κατάσταση, το καθαρίζεις από εδώ πέρα. Και αφήνεις ένα-δύο μάτια πάλι. Τάκ, έτοιμο. Και το κόντινες, το σουλουπώνεις έτσι. Εδώ. Το παλιό είναι εδώ. Το αφαιρώ. Και αφήνω το καλύτερο από τα δύο. Και ανάλογα προς τα που θέλω να πηγαίνει τώρα. Από τη μέση του κλίματος. Από εδώ και αριστερά πρέπει οι βέργες που αφήνω να κοιτάνε αριστερά. Από τη μέση και δεξιά πρέπει να κοιτάνε δεξιά. Άμα μας βγαίνει δηλαδή, να όπως εδώ που φεύγει προς τα δεξιά. Αυτό εδώ το από κάτω το αφαιρούμε και αυτό. Και εδώ από κάτω. Και εδώ πάλι αυτό γυρνάει προς τα πίσω. Που είναι το νέο να μείνει. Αυτό πάει όπως το θέλουμε, άρα το αφαιρούμε ολόκληρο μαζί με το παλιό. Εδώ. Έφυγε. Έτοιμο. Εδώ αυτό που είναι δυνατό και νέο πάει προς τα μέσα, δεν μας βολεύει. Θα αφήσουμε αυτό. Το πιο μικρούλι, δεν πειράζει. Και θα το κόψουμε όλο. Το παλιό. Και φεύγει. Γιατί αν αφήναμε το νέο, το παχύ, που ήταν, θα έκανε σίγουρα καλύτερα στα φύλλα, έρχονταν μέσα, του χρόνου θα ήταν εδώ και θα πέφτει πάνω στα άλλα. Δεν γίνεται πάντα να το κάνεις όπως το θέλεις. Να αφήνεις το τέλειο, πρέπει να αφήσεις και κάποιο που θα σε βολέψει σε βάθος χρόνου. Πάλι εδώ, το παλιό. Το αφαιρούμε, αφήνουμε το νέο. Πάμε παρακάτω. Αφαιρούμε τα πίσω. Όσο μπορούμε καλύτερα καθαρίζουμε. Και εδώ κόβουμε το παλιό. Έφυγε. Ένα-δύο μάτια. Και αφήνουμε λίγο κενό. Εδώ είναι όλο παλιό αυτό εδώ. Το κόβουμε εδώ πέρα.
αφήνουμε αυτό. Το νέο. Είναι πανεύκολο, παιδιά. Κλάδος του αμπελιού. Δεν είναι κάτι. Αφήνουμε το νέο. Κόβουμε το παλιό. Καθαρίζουμε τα πίσω. Και ό,τι βγαίνει από κάτω στον κορμό, να αυτό εδώ, πρέπει να φύγει. Γιατί τραβάει και τη δύναμη. Αυτό είναι. Είμαστε έτοιμοι. Συνεχίζουμε στο επόμενο. Εδώ δεν έχει βγάλει άλλο νέο. Υπάρχει και αυτή η περίπτωση. Έχει αυτό εδώ το μικρούλι που δεν θα μας κάνει στα φύλλη. Τι να κάνει τώρα αυτό εδώ, είναι ξερό. Το αφαιρούμε, καθαρίζουμε εδώ λίγο. Μένει το παλιό. 1-2 μάτια. Αυτό το πρώτο δεν το μετράμε, θεωρείται τσίμπλα. Τσίμπλα μάτι, άμα θέλουμε. Υπάρχει και αυτός ο κλάδος. Άρα θα κάνει λιγότερη παραγωγή. Τσίμπλα μάτι, δεύτερο μάτι και κόβουμε λίγο πιο πάνω. Αυτό είναι. Πάλι αφαιρούμε το παλιό. 2 μάτια. Εδώ πάλι δεν έχει. Το καθαρίζουμε λίγο. 2 μάτια και αφήνουμε το παλιό. Σε πολλές περιπτώσεις μπορεί να αφήσεις πάλι το παλιό, δεν είναι πάντα κακό αυτό. Λοιπόν, εδώ μας βολεύει να αφήσουμε αυτό. Αυτό γυρνάει προς τα αριστερά. Είμαστε πριν τη μέση του κλίματος που πάει προς τα δεξιά και αφήνουμε αυτό που πάει προς τα δεξιά. Το άλλο γυρίζει πίσω. Αυτό είναι για λόγους σε βάθος χρόνου πως θα είναι το κλίμα, να μην είναι παράτερο, να έχει μια σειρά. Μπορεί να αφήσεις και το άλλο που γυρίζει πίσω, δεν υπάρχει πρόβλημα. Το ίδιο είναι από θέμα σταφυλιού και παραγωγή. Πάμε πάλι, καθαρίζουμε τα πίσω αυτά εδώ που δεν τα ρίξαμε στο στέρφο. Αυτά βγαίνουν τρυφερά και τα ρίχνουμε, αλλά δεν προλάβαμε φέτος να το κάνουμε αυτό όταν είναι χλωρά. Πάμε πάλι. Έχουμε το παλιό εδώ που έχει ξυλιάσει, το βλέπετε, ενώ τα άλλα είναι βέργα κανονική. Το παλιό το αφαιρούμε, το ξυλιασμένο. Έφυγε. Βγάζουμε τα άλλα, γιατί πρέπει να μείνει ένα. Μένει το ένα και μετράμε 1-2 μάτια και κόβουμε εδώ. Και καλύτερα η τομή να είναι λίγο φάλτσα, πλάγια. Έτσι. Τώρα αυτό φαίνεται μακρύ, αλλά είναι 2 μάτια. Άλλα είναι πιο αραιόκομπα, αλλά είναι πιο κοντόκομπα. Αν θέλεις το κόβεις και εδώ και αφήνεις ένα μάτι και την τζίμπλα για να μην είναι τόσο μακρύ. Εγώ το αφήνω. Εδώ σε αυτή την περίπτωση θα αφαιρεθεί όλο. Και αφήνω 2 μάτια. Έτοιμο. Και εδώ το ίδιο, γιατί έχει φύγει πολύ, το ξέρω. Όλο αυτό το παλιό το αφαιρώ. Θα αφήσω αυτό. Και γυρίζει λίγο πάνω στο άλλο τώρα. Δεν γινόταν αλλιώς. Δεν μαζεύεται η κατάσταση αυτή. Μόνο έτσι θα μαζευτεί. Έτοιμο. Μόλις κλαδέψαμε 2 κούτσουρα. Έχουμε δουλειά ακόμα. Τα λέμε στο επόμενο.